Όλα ξεκίνησε σε αυτό εδώ το σημείο. Σε τούτον εδώ τον τόπο. Σε αυτόν εδώ το κόλυπο. Τον Τωροναίο. Τα διάπλου του Τωροναίου κόλπου δεν μπορεί κανείς να το καταλάβει. Να τον νιώσει, αν δεν τον ζήσει από κοντά. Διάπλος είναι ένας αγώνας με τον εαυτό μας, ενάντια σε αυτόν και στη γνωστή άγνωστη θάλασσα. Διάπλος σημαίνει να γνωρίσεις τις δυνάμεις σου, να τις υπερδείς και να νικήσεις. Ο Διάπλος του Τωροναίου κόλπου βρίσκεται στην Νικήτη Χαλκιδικής και θεωρείται από τους πιο διάσημους αγώνες κολύμβησης μεγάλης απόστασης παγκοσμίως. Αποτελεί το νούμερο 1 αγώνα τόσο για τους Έλληνες κολυμβητές όσο και των κολυμβητών σε παγκόσμιο επίπεδο. Η επίσημη απόσταση του Διάπλου, δηλαδή από την Καλυθέα μέχρι την Νικήτη, είναι περίπου 26 χιλιόμετρα. Πώς ξεκίνησε όμως όλο αυτό? Η ιδέα ξεκίνησε 53 χρόνια ολόκληρα πριν, το 1971, όπου ο Νίκος Παπαθανασίου, ο Άγγελος Κουτιάνος, ο Νίκος Πηλιάνης, ο Χρήστος Ξανθοδόπουλος, ο Κιν Παύλος από την Νικήτη, μαζί με τον γιο του Καραθανάση από τον Πολύβιο. Ήταν οι 6 κολυμβητές οι οποίοι επιχείρησαν να πετύχουν το ακατόρθωτο. Τους νόμιζαν τρελούς! Μας νόμιζαν λοιπόν τρελούς! Ήμασταν παιδάκια, παλικαράκια 18-19 χρονών. 6 νικητιανοί. Ένα βράδυ αποφασίσαμε ότι πρέπει να κάνουμε ένα σπουδαίο πράγμα για τον τόπο μας, για το χωριό μας, για τη θάλασσά μας. Και είπαμε θα πάμε με το μπάνιο κολυμπώντας από εδώ απέναντι στην Κασάνδρα, στο άλλο πόδι της Χαλκιδικής. Και αποφασίσαμε την άλλη μέρα το πρωί να κάνουμε αυτό το μεγάλο αγώνα για πρώτη φορά. Πήραμε λοιπόν το πρωί ένα καράβι σαν αυτό εδώ του κυρίου Θανάση ακριβώς, ψαράδικο, που ήταν καπετάνιος ο κύριος Τιμολέος και 2 βαρκούλες. Ανεβήκαμε πάνω στο καράβι και δεν φύγαμε από εδώ, πήγαμε εκεί πέρα σε εκείνα τα πεύκα, λίγο πιο πέρα που βλέπετε, να ξεκινήσουμε από εκεί. Δεν ήξερε κανένας εδώ στο χωριό ότι θα πάμε κολυμπώντας στην Κασάνδρα. Κάναμε το σταυρό μας και ξεκινήσαμε για το μεγάλο αγώνα. Ούτε εμείς πιστεύαμε ότι εκείνη τη μέρα γράφαμε μια μεγάλη ιστορία για την Νικήτη μας, για το χωριό μας και για την Ελλάδα ολόκληρη. Και να σας πω και κάτι, έτσι με ειλικρίνεια, δεν πιστεύαμε ότι θα φτάσουμε απέναντι. Πώς ένιωσες όταν είχες φτάσει? Όταν έφτασα, ήταν η ωραιότερη στιγμή της ζωής μου. Δεν μου λέτε, παιδιά, έχει κάποιον στην οικογένειά του που να πήρε μέρος στο Διάπλο του Τωροναίου κόλπου? Κάποιος μπαμπάς, μαμά, παππούς? Λέγε τον έλα μου. Ο μπαμπάς. Ο μπαμπάς σου πήρε μέρος στο Διάπλο? Φένια? Ο παππούς σου. Πολύ μάλιστα, ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Θέλετε να τους καλέσουμε μία μέρα να μας μιλήσουν για την εμπειρία τους? Αυτό θα κάνουμε. Τέλεια. Τι έτσι, θα μάθουμε πολλά πράγματα. Ναι.
Πρέπει να γνωρίζετε ότι είναι ένας πάρα πολύ δύσκολος αγώνας, ένας μαραθώνιος, ένας επίπονος αγώνας. Για να πάρεις μέρος χρειάζεται να έχεις κάνει μια πάρα πολύ καλή προετοιμασία, να έχεις προπονηθεί. Πρέπει να έχεις πολλές σωματικές δυνάμεις, αλλά πρέπει να έχεις και πολλές ψυχικές δυνάμεις. Γιατί είναι ένας αγώνας, όπως λένε και οι παλιοί, που χρειάζεται και το σώμα και την ψυχή. Και από τη στιγμή που αρχίζουν και εγκαταλείπουν οι δυνάμεις σου, αυτό το οποίο σε βοηθάει μετά είναι η δύναμη της ψυχής για να μπορέσεις να τερματίσεις. Γιατί ο κολυμβητής αρχίζει και κουράζεται, αρχίζει και σκέφτεται διάφορα πράγματα, αρχίζει και νιώθει ότι πρέπει να εγκαταλείψει, και αυτό το οποίο τον κρατάει μέσα στο νερό μετά από κάποιες ώρες είναι ο τερματισμός. Πώς ένιωσα? Πάρα πολύ κουρασμένος, Δημήτρη, αλλά και πάρα πολύ ικανοποιημένος που κατάφερα να ολοκληρώσω αυτό το αγώνισμα. Κατά τη διάρκεια του αγώνα φορούσα το μαγιό μου, εννοείται, και τα γυαλάκια μου με ένα σκουφάκι στο κεφάλι. Πριν ξεκινήσουμε τον αγώνα, είχαμε βάλει γράσο στο σώμα μας, γιατί αυτό σε βοηθάει από την υποθερμία που μπορεί να πάθεις κατά τη διάρκεια του αγώνα. Εδώ είναι κατά τη διάρκεια που κολυμπάμε, είναι λίγο μακρινή. Εδώ, παιδιά, είναι λίγο ο τερματισμός. Αυτό πρέπει να ξέρετε, παιδιά, ότι ο διάπλος προάγει το αθλητικό ιδεώδες. Οι κολυμβητές στο διάπλο δεν κολυμπούν για κάποιο χρηματικό έπαθλο. Η ανταμοιβή τους είναι το στεφάνι της ελιάς και το μετάλλιο που θα πάρουν. Και επειδή είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο αγώνισμα, γι' αυτό και μόνο η συμμετοχή θεωρείται νίκη. Ακόμα και να μην τερματίσει ο κολυμβητής, θεωρείται επιτυχία. Ότι βρήκε το θάρρος και το κουράγιο να συμμετέχει σε ένα τέτοιο δύσκολο αγώνα, θεωρείται επιτυχία. Παιδιά, πρέπει να γνωρίζετε ότι ο διάπλος είναι μία μικρογραφία της ζωής. Όπως στη ζωή βάζουμε στόχους και προσπαθούμε, μάλλον όπως στο διάπλο βάζουμε στόχο να τερματίσουμε και χρειάζεται υπομονή, επιμονή, έτσι, ψυχική δύναμη, σωματική δύναμη για να το καταφέρουμε, το ίδιο είναι και η ζωή μας. Και στη ζωή μας πρέπει να βάζουμε στόχους και με υπομονή και επιμονή να προσπαθούμε να τους κατορθώνουμε, έτσι. Αυτό είναι από τη βραδιά της εκδήλωσης, τη βραδιά των πυροτεχνημάτων. Κάθε χρόνο ο διάπλος, αφού βραβευτούν οι κολυμβητές, μετά κλείνει με τα πυροτεχνήματα. Εδώ θα ήθελα να κάνω και μια αναφορά, έτσι, στον παππού της Φένιας. Ναι, στον παππού της Φένιας, τον Θανάση τον Ξανθόπουλο, ο οποίος θεωρείται ο βασιλιάς του διάπλου. Πόσο χρονών ήσουν? Την πρώτη φορά ήμουν 26 και την τελευταία 72. Κολύμπησα 41 φορές. Κολυμπούσε από μικρός? Από μικρός κολύμπησα. Μια φορά πήγα και ήρθα. Λοιπόν, είναι ο χάρτης σας, ο χάρτης που φτιάξατε. Μπράβο σας, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίος. Ποιος θα μου πει λοιπόν σε αυτό που φτιάξατε και βάλατε και πάρα πολύ ωραία την Καλυθέα, την Νικήτη, την Ιερισσό, την Αρναία, τις Καλύβδες, τον Πολύγυρο και τη Θεσσαλονίκη, ποιος θα μου πει από πού ξεκινάνε οι κολυμβητές μας και πού φτάνουν? Χρήστο, δείξε μας. Ξεκινάνε από εδώ πέρα. Πού είναι η Καλυθέα. η Καλυθέα? Σταματά εδώ πέρα, στη Νικήτη. Η παρέα από την Νικήτη ήταν η πρώτη φορά που κολύμπησαν σε όλη την Ελλάδα. Όλοι. Ήταν μια παρέα από 6 άτομα. Κανένας στην Ελλάδα δεν το είχε ξανακάνει. Γι' αυτό είμαστε περήφανοι που μια παρέα από την Νικήτη ξεκίνησε να κολυμπάει μεγάλες αποστάσεις και στη μέση της διαδρομής κολυμπούσα αυτό που είναι σήμερα δεν το κάνει κανένας χωρίς να έχω βάρκα δίπλα μου. Δηλαδή
χαμένος. Δεν με έβλεπε κανένας, δεν έβλεπα κανέναν, απλώς έβλεπα απλά απέναντι το ξενοδοχείο και προχωρούσα. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία, ίσως και μοναδική, γιατί σήμερα κανένας δεν κολυμπάει χωρίς βάρκα δίπλα του. Μια άλλη εμπειρία που είχαν άλλοι κολυμβητές, δεν την είχα εγώ, άλλοι κολυμβητές ήταν όταν δίπλα τους πέρασαν δελφίνια. Δεν είναι, ενώ στην πρώτη λες, βλέπεις δίπλα σου ένα μεγάλο ψάρι, φοβάσαι, το δελφίνι δεν πειράζει τους ανθρώπους. Αντίθετα, αν έχεις το θάρρος, μπορείς να κολυμπάς δίπλα του. Υπήρξαν λοιπόν περιπτώσεις που κάποια δελφίνια ήταν δίπλα σε κολυμβητές. The 1999, the very difficult race when I was swimming, my escort boat lost me. I had no boat with me, and I was on the first position swimming. When the second boat with the second swimmer came to me and gave me some water to drink. So it was the opponent who helped me to survive the race. Ένα γεγονός από την εμπειρία μου που ξεχώρισα, είναι πολλά. Νομίζω ότι αυτό που θα μου μείνει στη ζωή μου είναι όταν είδα κολυμβητές που τερματίζανε, μία κολυμβήτρια η οποία δεν έβλεπε τα ματάκια της, είχε χάσει το φως της και κατάφερε και τερμάτισε εδώ τη νύχτα, το βράδυ, μετά από 14 ώρες κολύμπη. Και εκείνη τη χρονιά κολύμπησαν άλλοι δύο άνθρωποι μαζί της, που ένας δεν είχε το χεράκι του το ένα και ο άλλος δεν είχε πόδια. Οπότε θεωρώ ότι αυτά ήταν τα πιο δυνατά πράγματα που έχω να θυμάμαι από το διάπλου του Τωροναίου. Επιλέξαμε αυτό το θέμα γιατί εκτός του ότι αποτελεί ένα από τα κύρια ενδιαφέροντα και βιώματα των παιδιών, ο διάπλος επίσης αποτελεί και αναπόσπαστο κομμάτι της πολιτιστικής κληρονομιάς και της ιστορίας της Ιθωνίας εδώ και περίπου 50 χρόνια. Χρέος μας λοιπόν είναι να διατηρήσουμε αυτή την παράδοση χρόνων ζωντανή, μία παράδοση η οποία πλέον έχει και παγκόσμιο στίγμα, και να την μεταλαμπαδεύσουμε σωστά στους μαθητές μας, τις επόμενες γενιές, ώστε να την συνεχίσουν και να τη διατηρήσουν. Ο διάπλος δίνει μαθήματα ζωής, θάρρους, γενναιότητας, ελευθερίας πνεύματος, δύναμης ψυχής, εθελοντισμού και μαθαίνει με αβίωστο τρόπο σε όλους μας πώς είναι κανείς να προσπαθεί, να αγωνίζεται, να έρχεται αντιμέτωπος με τον εαυτό του, να ξεπερνά τον εαυτό του, να μην πτωείται από τη ματέωση, γιατί πολύ απλά την επόμενη φορά θα τα καταφέρει. Βάζω στο μυαλό τη στιγμή του τερματισμού. Εκείνη η στιγμή είναι πραγματικά, δεν ξέρω πόσοι άνθρωποι έχουν την ευκαιρία να νιώσουν αυτό που νιώθω, που κάθε φορά ένιωθα στον τερματισμό. Είναι κάτι μοναδικό. Και ήταν αυτό που πάντα με έσπρωχνε να ξεπεράσω κούραση, αν και ποτέ δεν αισθάνθηκα ιδιαίτερη κούραση, για να μπορέσω να τερματίσω. Διάπλου σημαίνει προσπάθεια. Παιδιότυρο. Παίρνει δύναμη ψυχής. Να αγωνίζεσαι, να κολυμπάς, να παλεύεις. Κι αν ακόμα δεν το καταφέρεις, προσπαθείς ξανά. Και μη φοβάσαι. Να μην υποκύπτεις. Αρκεί το όνειρο να πετύχεις.